Λόγος Β, δουλευτής. Κι έσκυψα προς την ψυχή μου, σαν στην άκρη πηγαδιού, κι έκραξα προς την ψυχή μου με το κράξιμο του νου. Κι από το πηγάδι το βαθύ, σαν από ταξίδια ξένη, προς εμένα ανεβασμένη ξαναγύρισε η φωνή. Είσαι ο μόνος, είσαι ο ασύγκριτος, είσαι ο χωριστός. Στα μεγάλα τα πετάματα όλο υψώνησε και είναι ο νους σου χρυσαϊτός. Και η ζωή σου με τις έγνοιες είναι σαν τα παιγνιδίσματα του ήλιου με τα σύγνεφα, σαν θάνατος όταν ο ήλιος δεν τα καταλύει, στη ματιά που τα θωρεί κάνει τα σαμπλάς της κόσμους. Παιγνιδίσματα, πετάματα, ο ασύγκριτος, μην το πενευτείς. Σίμωσε, άπλωσε το χέρι, βόηθα, γίνε δουλευτής. Τέριαζε, άκουε, φρόντιζε και ρώτα, γύρε αν θέλεις να υψωθείς. Νίκη σου ανυπόταχτε σε σένα πεις, υποτάξου πρώτα. Δείξε εσύ πως πρώτα είσαι ο άρχοντας και ο εξουσιαστής του θυμού σου, της βουλής σου, της ψυχής σου. Γίνε δουλευτής. Σβήσε κάθε σου ξεχώρισμα, ρίχ το δαχτυλίδι σου αραβώνα μέσα στο κανάλι του λαού. Ένας γίνε από τους στήλους τους αμέτρητους του μεγάλου έργου του συντροφικού. Ρίκησε τι λέει το δέντρο που το κόψαν και το κάμανε καράβι. Μες στο νέο κορμί μου ολάσβηστη η παντοτινή ψυχή μου ανάβει. Ήσυχα τα στάχια κυματίζουν και είναι σαν να λαχταρίζουν οι κυματισμοί, το ιστερνό, τα γέννη, το θησάβρισμα, το ψωμί. Αέρα, γη, νερό, φωτιά, ό,τι κι αν υπόταξε από σας ο άνθρωπος, ο νους, τίποτε από σας δεν ξέπεσε και κρατάτε ακόμα στα σκοτάδια σας τα ψαχτα και τα ταπείνωτα όλων των αβύσσων τους βρικόλακες κι όλους τους αυγερινούς. Τ' άλογο το ευγενικό δέχεται καλόβολο τον καβαλάρι και δεν χάνει τίποτε και παίρνει κάτι ακόμα πιο τρισέβγαινο η γοργή του χάρη. Και το δέντρο δεν το ατίμασε γκίζοντάς το τραχή το κλαδευτήρι. Απ' το βάρος πιο καλόχυμων καρπών πιο ακριβό γνωρίζει πως θα γύρει. Κι ο τεχνίτης που δε το κρατάει το χέρι του και τη φαντασία του δε τι, όταν του Θεού σκαλίζει το είδωλο με του ιερέα την προσταγή, το σπαργανωμένο το ίδιο πάντοτε, βρίσκει τόπο να πυθώσει κάπου απάνω του κάποιον έρωτα από μέσα από την καρδιά του προς το είδωλο που πέφτοντας μπροστά του έτσι το ποθείς λαέ και έτσι λαέ το προσκυνάς. Κι έγινα χαλκιάς. Λαμπαδιάζει το καμίνι με του αγέρα τα φτερά, λάμια χόρταγη ξεσπάει και λισομανάει η φωτιά. Κι άδραξε το σίδερο η φωτιά και απ' τα δόντια της θα βγει σαν λιοντάρι δαμασμένο από ξωτικού βουλή. Και τα σάλευτο ταμόνι και το λόγοργο σφυρί βροντερή μια μάχη αρχίζουν και είναι πλάστη στο σφυρί. Σφυροκόπα τις καδένες, όποιο ελεύθερε και από το τριγύρισμα του φτερού, σφυροκόπα τις καδένες και τα σίδερα του κακού, και για τον προφήτη σφυροκόπα τα καρφιά του σταυρομού. Και του γάμου κάμε το κρεβάτι, ο εσύ τη χλώη που κάνεις της αγάπης της ελεύθερης κλινάρι, και του γάμου το κρεβάτι και το δρέπανο που θερίζει το σιτάρι. Γύφτε, σιδεροπελέκα, που έζησε σε ερημικά, σε ύψη γαλινά απλησίαστα, γύφτε σιδεροπελέκα στη φωτιά για τη φωτιά, τα κοντάρια, τα σκουτάρια, τα σπαθιά. Τα αγαθά του σφιχτό χέρι, εσύ που άλλα δεν γνώρισες φλωριά απ' τα χρυσολούλουδα του κάμπου, τα αγαθά του σφιχτό χέρι κρύφα σφάλισε χαλκιά μες του θησαυρού τα βάθη. Κάμε ασύντριφτα κλειδιά. Φεδρά κάμε να ξυπνήσουνε, μακριά κι από τα βάρυπνα κοπάδια κι από τα ψόφια τα ειδήλια, καβαλάρι σε γκρεμούς κεράχες που το διάβα σου τύπωσε ως εκεί το πρώτο αχνάρι. Φεδρά κάμε να ξυπνήσουνε στα φαράγγια τον αχώ, λιγερόφωνα κουδούνια στον αρνάδον το λαιμό.
Κι απ' τα χέρια σου βγαλμένη, εσύ απείραχτη απ' τον δρόμο που γεννάει το σκιάχτρο το θεϊκό, κι απ' τα χέρια σου βγαλμένη ένα σάλεμα ιερό ας απλοσκορπάει καμπάνα στις ψυχής στον ωκεανό. Μα του κάκου, μα του κάκου. Χέρι μου το σίδερο παράτα, πάψε εσύ σφυρί τον πόλεμο που πολέμαες με τα μόνη. Είμαι ο δουλευτής χαλκιάς που άλλα θέλησε και που άλλα κατορθώνει. Είμαι ο πλάστης ο χαλκιάς που δεν πλάθει το σφυρί μου μήτε σε καρφί ούτε σας άρματα, σπαθιά, κοντάρια, μήτε την καμπάνα σου εκκλησιά αλυσίδες ούτε κλειδιά. Μήτε τα κουδούνια για τα αρνιά και για τα οργώματα τα λέτρια, μήτε για το σπίτι τα κλινάρια, ούτε δρέπανα ούτε χαλινάρια. Είμαι ο πλάστης ο χαλκιάς που δεν πλάθει το σφυρί μου άλλο απ' τα πανόρια τα νοφέλευτα και μια τέχνη πρωτοτέριαστη κι ατέριαστη δική μου. Και είμαι ο μάγος της φωτιάς και απλώνω μέσα της και τα φίδια και τα τέρατα της κλέβω και στο σίδερο κι ακόμα πιο παράξενα τα δουλεύω. Και είμαι ο σφυροκοπητής που σφυροκοπάει αντί σπαθιά κάποια αφύσικα λουλούδια και είμαι ο δαμαστής ο γύφτος που γεννάει από τη φλόγα κύκλους, ίσκιους, γρίπες, μάγια, κάποιες ρηγικές κορώνες, λάμιες, ξωτικές, γοργόνες, για καράβια, για σαράγια που δεν είναι πια ή δεν είναι ακόμα. Τα νοφέλευτα, τα χρίαστα και τα λόκοτα που τους λείπει πότε πρόσωπο, που τους λείπει πότε σώμα, που τους λείπει πάντα το όνομα. Κι όσα οργίζουν τους ανθρώπους που κοιμούνται ανοιχτομάτες, και όσα διώχνουν οι διαβάτες, και όσα δεν ριζώνονται σε τόπους, και όσα αγάπες δεν ξυπνήσαν πουθενά, και όσα πουθενά δεν ήβρανε πελάτες. Και είμαι ο σφυροκόπος που ξαφνίζει και τρομάζει και μακραίνει, όπου μαλακότατη δουλειά θα βγαίνει από τον άλλο τον τεχνίτη, της φυσάει η πνοή μου της δουλειάς κάτι βάρβαρο και αδούλευτο, πιο τραχή από το γρανίτι. Και όπου ο άνθρωπος προσμένει να το πιάσει με τα χέρια του από τα χέρια μου, πλάσμα ασάλευτο και στέρεο και σκληρό, άθελα του φέρνω με τα χέρια μου μια ψυχούλα, μια ναχτίδα, έναν αφρό. Κι όταν είδα να ξεφεύγουν ένας-ένας, όλοι όσοι σταθήκανε και πρόσμεναν, απαδέρφια και απαλόφιλους χορός, πίσω πλάι μου και μπροστά μου, κάτι καλοπρόσδεκτο από τη μαστοριά μου. Κι όταν πάλε κι όταν είδα εγώ πως ήμουν τάκαρπο δεντρί, μήτε το έβαλα κατάκαρδα, μήτε το πενεύτηκα. Νέα στο νου μου φύτρωσε βουλή. Το σφυρί πετώ και στο καμίνι σβήνω τη φωτιά. Κι άδραξα το γύφτικο ζουρνά και παντού μ' ακούσαν και μ' αγνάντεψαν τόποι και λαοί λαλίτοι